Καταρχάς, συγχαρητήρια για την νίκη, για το καλό ξεκίνημα. Δύο λόγια θέλω για το παιχνίδι, πώς το ζήσατε εσείς. Είδαμε ότι ο Αστέρας μπήκε τουλάχιστον πιο επιθετικά. Στη συνέχεια ο Φωστήρας ισορρόπησε και πήρε τα ενία του αγώνα ξεκάθαρα και κέρδισε. Ναι, ήταν πρεμιέρα. Όπως γνωρίζουμε όλοι, οι πρεμιέρες πάντα κρύβουν εκπλήξεις και έχουν και παγίδες. Αυτό θέλαμε να αποφύγουμε. Μην ξεχνάμε ότι ο Φωστήρας είναι μια ομάδα η οποία έχει χτιστεί στο παραπέντε και με 18 νέα πρόσωπα, οπότε ήταν φυσιολογικό ότι θα μας έλειπε λίγο η χημεία και η ομοιογένεια στο πρώτο επίσημο παιχνίδι. Ο Αστέρας σίγουρα είναι μια πολύ καλή ομάδα η οποία έχει κρατήσει σχεδόν τους περισσότερους παίχτες από την περσινή χρονιά που στέφθηκε πρωταθλήτρια. Μας προβλημάτισε λίγο σε ένα νεκρό διάστημα που είχαμε από το 30 λεπτό μέχρι το 45. Ωστόσο, με την επίτευξη του γκολ και με τις κατάλληλες κινήσεις, με τη διάθεση που βγάλαμε τα παιδιά, νομίζω ισορροπήσαμε και πήγαμε στο ημίχρονο χωρίς να απειληθούμε ιδιαίτερα, με εξαίρεση μια φάση στο τέλος του ημίχρονου. Και νομίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο, με εξαίρεση το πρώτο πεντάλεπτο, ήμασταν νομίζω και κυρίαρχοι του παιχνιδιού και περισσότερες ευκαιρίες είχαμε και δείξανε οι ποδοσφαιριστές μου ότι το θέλανε πάρα πολύ το παιχνίδι. Αν και νωρίς, ακόμα πρώτη αγωνιστική, θα το πω όσο πιο απλά γίνεται. Στόχος είναι η άνοδος? Σε καμία περίπτωση. Στόχος του Φωστήρα αυτή τη στιγμή θα προσδιορίζεται παιχνίδι με παιχνίδι. Είναι μια ομάδα πολύ νεανική, είναι μια ομάδα που σας είπα και πριν, έχει πολλά νέα πρόσωπα, ταλαντούχα πρόσωπα. Στόχος του Φωστήρα θα προσδιορίζεται παιχνίδι με παιχνίδι. Σημαντικό είναι να δούμε μόνο το επόμενο παιχνίδι, δεν κάνουμε μακροπρόθεσμους στόχους και βήμα-βήμα θα μπορούμε να συζητάμε και να έχουμε πιο ξεκάθαρη εικόνα. Είστε σε έναν όμιλο Παναχαϊκή, Φωστήρας, τουλάχιστον αυτές οι δύο ομάδες είναι οι πιο ιστορικές σε αυτόν τον όμιλο. Θέλω λίγο το σχόλιο σας, πώς βλέπετε έτσι, την κατάταξη του ομίλου, ποιες ομάδες θεωρείτε ότι μπορεί να ανέβουν ή να ανέβει μάλλον μια ομάδα? Σίγουρα υπάρχουν κάποιες πολύ δυνατές ομάδες. Εντάξει, η Παναχαϊκή με το ιστορικό βάρος που έχει όπως ο Φωστήρας. Υπάρχουν και κάποιες ομάδες που τη γνωρίζουν πάρα πολύ καλά την κατηγορία και το συγκεκριμένο όμιλο, γιατί δεν πρέπει να αμελούμε το γεγονός ότι ο Φωστήρας για πρώτη φορά συμμετέχει σε αυτόν τον όμιλο με τις ομάδες της Πελοποννήσου. Νομίζω και ο Υλικός και η Παναχαϊκή, αλλά και ο Παναρκαδικός, η Θήβα, το Λουτράκι είναι αξιόμαχα σύνολα που έχουν επενδύσει πολλά χρήματα για τη φετινή περίοδο και από ό,τι δηλώνουν και η επίσημη ηγεσία των συλλόγων αυτών, στόχος είναι να κάνουν πρωταθλητισμό και η άνοδος. Θέλω να ελπίζω και ευελπιστώ να γίνει ένα ενδιαφέρον πρωτάθλημα. Σας το ξαναλέω, για μας ο συγκεκριμένος όμιλος με την Πελοπόννησο δεν γνωρίζουμε και πολλά πράγματα. Παρ' όλα αυτά, οι πληροφορίες μου και η εικόνα που έχω, τουλάχιστον και από την Αμαλιάδα σαν πρώτο αντίπαλο, είναι ένα όμιλο με πολύ δυνατές ομάδες και πολύ καλές έδρες. Και αυτό που έχει δείξει η επαρχία τα τελευταία χρόνια είναι ότι το ποδόσφαιρο είναι συνεχώς ανεβασμένο και με αξιώσεις διεκδικούν οι ομάδες σε αυτό που τους αναλογεί να διεκδικήσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.